Χριστέ μου, Θεέ μου, είναι στιγμές που αναρωτιέμαι μην άδικα σταυρώθηκες για μας. Χριστέ μου, Θεέ μου, πρώτο συγχώρεση ζητάω, μας αγαπάς, το νιώθω, μας πονάς. Αναρωτιέμαι όμως, Θεέ μου, μην άδικα σταυρώθηκες για μας. Πώς άντεξες, Χριστέ μου, τόσο πόνο για τη δική μας λύτρωση και μόνο αντάλλαγμα δεν ζήτησες κανένα οι έχοντες διπλά να δώσουν ένα. Αυτό μονάχα ζήτησες και μόνο, να δίνουμε αγάπη κι όχι πόνο, να λέμε αλήθειες κι όχι ψέμα, στο πόνο και φτωχούς αγάπης νεύμα. Χριστέ μου, Θεέ μου, είναι στιγμές που συλλογέμαι τη δύναμή σου να μας συγχωράς. Χριστέ μου, Θεέ μου, είναι στιγμές που αναζητάω την πίκρα σου να πάρω. Μη πονάς, αναρωτιέμαι